Πλάγιος του πρώτου. Έχει δύο βάσεις ο πλάγιος του πρώτου. Η μία είναι η βάση του πα στα στιχηραρικά μέλη και η δεύτερη είναι στο και στα ηρμολογικά μέλη. Λέμε πρώτα τα στιχηραρικά. Πα, βουγάδι και διγαβού πα και πανιζω και διγαβού πα βου πα παν παγα και πα και διγαβού πανι πα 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 βουγάδι και σταθμός στο και γα και δι και πανιζω και δι γαβου πα βου πα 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 δι και πα και δι γαβου δι γαβου πα βου πα πανι πα πα. Αυτή είναι η κλίμαξη του πλάγιου πρώτου. Με βάση το πα. Τώρα με βάση το και. Το απήχημά του. Και δι και ζωνίζω και ζω και δι και ζωνι πανιζω και ζω και δι και δι και ζωνι νιζω και δι και ζωνι νιζω και ζω και δι και ζωνι νιζω και ζω και. Αυτή είναι η κλίμαξη του και. Τώρα πάμε στην κλίμακα του πλαγιού δευτέρου.